Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα Youthcast, τα podcast του Οργανισμού Νεολαίας. Μαζί μου σήμερα έχω τη χαρά να έχω την Νικόλ Επουά. Είπα το σωστά? Είπες το όλα σωστά. Τέλεια. Καλώς όρισες, Νικόλ μου. Hi. Hi. Λοιπόν, Νικόλ, από πού κατάγεσαι? Είμαι από το Καμερούν. Ωραία. Ναι. Πόσες φορές σου έχουν κάνει την ερώτηση από πού κατάγεσαι? Άπειρες φορές. Και ας πω είναι αλήθεια, νομίζω πλέον είναι, αν δεν μου τη ρωτούν, λίγο περίεργο. Νιώθεις ας πρώτη... Νιώθω ότι είμαι κάπως... Γιατί με ρώτησαν ακόμα. θεωρεί κάτι δεδομένο, ας πούμε. Ναι, ακριβώς. Οπότε είναι συνηθίστατο πάρα πολλά. Είναι πολλά καλά τα ελληνικά σου, άρα υποψιάζομαι ότι ζεις χρόνια στην Κύπρο. Ναι. Πόσα? 17. Ήρθα όταν ήμουν 5 χρονών. Άρα είσαι 22. Όχι, είμαι 23, οπότε ήταν 18. Οκ. Και πώς... Αρχικά πήγες αμέσως σε δημοτικό σχολείο? Έκανα 1 χρόνο νηπιαγωγείο και μετά πήγα δημοτικό, κανονικά, γυμνάσιο. Μάθες την εύκολα η γλώσσα? Νομίζω επειδή έμαθα το μαζί με τα παιδιά, ας πούμε, κανονικά, έμαθα τα αρκετά εύκολα, θα έλεγα. Ας πούμε, ποτέ δεν συνειδητοποίησα ότι ήταν δύσκολα όντως τα ελληνικά. Από τους άλλους που ήρθαν... Ναι, οπότε άμα ήσουν που την πρώτη του δημοτικού μαζί με τους υπόλοιπους, οπότε ήταν πολλά. Ποια είναι η αντιμετώπιση του κόσμου μόλις σε δουν για πρώτη φορά? Εκτός που να σε ρωτήσουν από πού κατάγεσαι. Εντάξει. Αρχικά, νομίζω δεν... Εντάξει, τούτο που καταλάβα τώρα είναι ότι παραπάνω λαλούμε ότι είναι λίγο freaky, ας πούμε, το ότι μιλώ ελληνικά τόσο καλά. Δεν το περιμένουν βασικά. Ναι. Ξαφνιάζονται. Ας πούμε κάπως, είναι εσύ που μιλούσες. Παναγιά μου, δεν το περίμενα. Οπότε εντάξει, τούτο να αρκέψα και καταλαβαίνω το γιατί. Επειδή εντάξει, νομίζω και εγώ, μια φορά, αν ακούσω κάποιον, φαίνεται σαν εμένα να μιλά τόσο καλά τα ελληνικά, ας πούμε, και εγώ θα ήμουν κάπως, πώς και. Αλλά ναι, λαλούν τα ίδια 5 πράγματα έναν περίπου. Πώς είναι τόσο καλά τα ελληνικά σου, ας πούμε, έτσι πράγματα. Γιατί θεωρείς ότι ο κόσμος έχει την ανάγκη να ξέρει από πού κατάγεται ο άλλος? Δηλαδή, περιέργεια, βλέπω κάτι διαφορετικό που εμένα και πρέπει να το εξηγήσω? Ναι. Νομίζω τούτο είναι το πρώτο πράγμα. Είναι ότι βλέπουν κάτι διαφορετικό και είναι κάπως εμπουδάμε. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι εμπουδάμε. Θέλω να μάθω παραπάνω. Το backstory, ας πούμε. Έμαθα με το χρόνο να μην το παίρνω σαν ένα απλή περιέργεια, ας πούμε, να το αντιλήψω έτσι, να μην το πάρω σαν κάτι άλλο. Προσβλητικό, ας πούμε. Ναι. Στην αρχή ήταν? Στην αρχή ένιωθα ότι υπάρχει να μου κάνει να με ρωτάτε όλοι κάθε λίγο το ίδιο πράγμα. Ναι, στην αρχή ήμουν κάπως, εντάξει, καταλαβαίνω ότι είμαι διαφορετική, αλλά γίνεται μάνα μου κάθε λίγο να με ρωτάτε τα ίδια. Κάθε καινούργιος που σε γνωρίζει όπως... Ναι, αλλά τώρα, όπως πάει ο καιρός, ξέρω εγώ που μεγάλωσα λίγο παραπάνω, πιστεύω, άρκεψα και καταλαβαίνω ότι εντάξει. Και ξέρει, έχεις και τον κύκλο σου, ναι, οπότε... έχω και τον κύκλο μου, καταλαβαίνω. Οι περισσότεροι ήδη γνωρίζουν την ιστορία. Ναι. Δεν πρέπει να με ρωτήσουν. Ναι. Θυμάσαι σε οποιαδήποτε περίπτωση να υπήρξες θύμα, μ' αρέσει και να χρησιμοποιώ τη λέξη, αλλά that's the truth, ρατσιστικής επίθεσης? Νομίζω όταν ήμουν μικρή. Ή μπορεί όχι επίθεσης, ρατσιστικής συμπεριφοράς. Ναι. Να το θέσουμε έτσι πιο... Τα μόνο, ας πούμε, που θυμούμαι αρκετά, αλλά τα πιο, ας πούμε, vivid, έτσι που μου έκαναν, ας πούμε, έτσι έναν μπαμ, ήταν όταν ήμουν πιο μικρή. Αλλά τότε πιστεύω ότι η Κύπρος ήταν ακόμα πιο κλειστόμυαλη από ό,τι είναι τώρα. Εντάξει, τώρα... Ισχύει ότι ειδικά... Έγιναν κάποια πράγματα, ειδικά η μεγαλώσαμε δική σας γενιά, ας πούμε, είναι πιο ανοιχτή στο να δεχτεί ότι υπάρχει διαφορετικότητα στην κοινωνία. Ακριβώς. Και νομίζω πριν δεν υπήρχε το πράγμα. Οπότε όταν ήμουν πιο μικρή, και νομίζω ότι ήταν και η ηλικία, είσαι σε μια ηλικία που είσαι αρκετά ευαίσθητη. Ναι. Θέλεις να αρέσεις στον κόσμο, θέλεις να κάνεις φίλες, έτσι πράγματα, ας πούμε. Οπότε νιώθεις το παραπάνω όταν δεν σε δέχονται
Με τη λογική, ναι. Εντάξει, σε ρώτησα. Με τι ασχολείσαι? Τι ασχολούμαι. Είσαι 23, άρα προφανώς τέλειωσες. Τέλειωσα, ναι, το πανεπιστήμιο. Τι σπούδασες? Σπούδασα Γαλλικές και Ευρωπαϊκές Σπουδές Πανεπιστήμιου Κύπρου. Nice. Ναι, και τώρα... Πώς το αξιοποιείς? Ή ακόμα, τώρα τελειώσες? Όχι, τώρα τελειώσα. Οπότε αν θέλω να βρω κάτι σε εκείνον τον τομέα ή κάτι έτσι, ας πούμε, ή να κάνω κανένα μάστερ, ξέρω εγώ, κάτι έτσι. Προς το παρόν δουλεύω απλά. Εντάξει, ναι, απλά, μια χαρά, πολλά αξίπαιρο. Ιδανικά εσύ που θα ήθελες να δεις την Νικόλ να... επαγγελματικά? Επαγγελματικά, θα ήθελα να βρω κάτι που... Τούτη η ερώτηση είναι τι περίμενα. Έκαμε ευρωπαϊκές σπουδές που είναι αρκετά γενικό. Είναι αρκετά γενικό, γι' αυτό σκεφτόμουν... Αν σκέφτεσαι το μάστερ σημαίνει ότι έχεις κάτι πιο συγκεκριμένο στο μυαλό σου. Κάτι πιο συγκεκριμένο, ναι. Θέλω να ασχοληθώ λίγο παραπάνω with like business. Αν είναι... Ήθελα παραπάνω τα γαλλικά επειδή ήταν κάτι που είχα χάσει όταν ήρθα Κύπρο. Επειδή στο Καμερούν μιλούμε και γαλλικά και αγγλικά. Όταν ήρθαμε εδώ, χάσα τα τέγια ό,τι γαλλικά ήξερα, ναι. Και ήθελα με τον τρόπο να το μάθω λίγο. Ναι, γι' αυτό. Θέλω να ασχοληθώ λίγο παραπάνω με business, να μπω λίγο μες στον τομέα του fashion and έτσι πράγματα. Ναι, you could. Thank you. Εντάξει, ήσουν αρκετά νεαρή ηλικία Κύπρον, άρα δεν χρειάστηκε τρομερή προσαρμογή στους ρυθμούς και στη ζωή της Κύπρου, ενώ που 5 χρονών θυμάσαι πολλά πράγματα από το Καμερούν. Όχι, πάρα πολλά. Θυμούμαι πολλά πράγματα, αλλά θυμούμαι λίγα πράγματα. Εντάξει, θυμούμαι τη μάμα μου, θυμούμαι την περιοχή όπου μεγάλωσα. Πολλά blurry, ας πούμε, τα images όμως, ας πούμε, δεν είναι κάτι ξεκάθαρο. Αλλά θυμούμαι γενικά να ήταν ok η παιδική μου ηλικία. Ως την ηλικία ήταν όλα εντάξει. Και ήρθετε οικογενειακός Κύπρο? Ήρθαν πρώτα οι γονείς μου και μετά ήρθαμε εμείς. Εμείς νομίζω ως ένα σημείο, εγώ και η αδερφή μου ήρθαμε μαζί. Εγώ σε ένα σημείο νομίζω δεν ήξεραμε τι γινόταν. Στο Καμερούν. Εντάξει, υπάρχουν εντάσεις, αλλά σαν είσαι παιδί, πού να συνειδητοποιήσεις, ναι, δεν θα καταλάβεις εσύ. Και απλά ήρθαμε και εμείς μετά. Ναι. Okay, that's very interesting. Και ποιες ήταν οι πρώτες σου εντυπώσεις τότε ως παιδί σε μια ξένη χώρα? Μπορείς να πεις και τα αρνητικά. Full honesty, εντάξει, καλό. Ναι. Λοιπόν, θυμούμαι τις πρώτες μου εντυπώσεις ήταν κάπως... Κοιτάξτε, για τους άλλους ήταν περίεργο το ότι ήμουν όπως ήμουν. Ήρθε μια καινούρια, ήρθε μια διαφορετική. Και για μένα ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ότι μπήκαμε στους διαφορετικούς. Ναι, και ήμουν κάπως Παναγιά μου. Πού ήρθα, πού με φέρα. Αλλά εντάξει, νομίζω συμβιβάστηκα και εγώ και η αρφή μου αρκετά γρήγορα. Δηλαδή οι γονείς μας ήθελαν όντως να μπούμε στο σύστημα, να πούμε, και να έχουμε μια έτσι... Εγκληματιστήκετε αμέσως τέλος πάντων. Ναι, ήταν λίγο τραυματικό, να σου πω την αλήθεια. Επειδή, φαντάζομαι. Εντάξει, καινούρια πράγματα, πρέπει να φτιάξεις σχέσεις, καινούριες φιλίες, έτσι πράγματα, και λίγο δύσκολο. Αλλά νομίζω εμείς είχαμε το σε ένα βαθμό λίγο καλύτερο που άλλα παιδιά που ήρθαν και πήγαιναν πες γυμνάσιο ή λύκειο. Ναι, επειδή ήσασταν πιο μικροί, οπότε... Αλλά εντάξει, και τα παιδιά του δημοτικού είναι πολλά. Να πούν τις απόψεις τους έτσι ξεκάθαρα, έτσι μπαμ. Κάποιες φορές είναι καλό επειδή λειτουργά σαν ice-breaking ίσως. Σαν ice-breaking, αλλά μπορεί να προκαλέσει, επειδή εντάξει είσαι ευαίσθητο μόνο. Ναι. Και θα ξέρεις να χειριστείς έτσι πράγματα, ας πούμε. Που την αρχή είναι να ξέρεις ότι το πράγμα έρχεται, ότι κάνουν σου συμπεριφέρονται σου έτσι επειδή είσαι διαφορετική και ξέρω εγώ, δεν έχουν δει έτσι πλάσμα όπως εσένα μπες. Αλλά υπήρχε φαντάζομαι αρκετή στήριξη από το σπίτι και καθοδήγηση ότι... Υπήρχε, ναι, από το σπίτι. Συμβαίνει το πράγμα γιατί έτσι, ναι. Σιγά σιγά να σταματήσει. Ναι. Υπήρχε το πράγμα, αλλά ως έναν... Κοιτάξτε, η μάμα μου ερχόμουν πολλές μέρες κλαμουρισμένη, ο ένας είπε μου έτσι, ο άλλος είπε μου έτσι, η άλλη έκαμε μου έτσι.
κλαμουρισμένη συνέχεια σπίτι. Η μάμα μου σε έναν βαθμό μπορούσε να το χειριστεί, αλλά μετά που λίγο ήταν κάπως εντάξει, να έρχονται οι κόρες μου κάθε μέρα κλαμουρισμένες. Βασικά στεναχωριέτουν που ήταν εσείς. Ναι, που στεναχωριόμασταν εμάς. Αλλά, what doesn't kill you makes you stronger σε έναν βαθμό. Ισχύει, συμφωνούμε απόλυτα. Και μάθαμε. Μια από τις χειρότερες ρατσιστικές εκφράσεις, τέλος πάντων, που μπορεί να πει κάποιος, θεωρώ, το να πάτε πίσω στη χώρα σας. Ακούσες το? Ακούσα το πάρα πολλές φορές, το ρωτώ στα νέα, διαβάζω στις εφημερίδες. Στα social media, σίγουρα. Να μου το πει ο γείτονας καμιά φορά. Πλέον για μένα το πράγμα είναι πάρα πολύ αστείο. Το βρίσκω, σώρο μιλάς. Θα μπορούσες να το απαντήσεις ηλίθιε με 17 χρόνια να με, ας πούμε. Πού θέλεις να πάω? Ως έναν βαθμό για μένα είναι κάπως εντάξει, κάτι καινούριο. Άκουσα το τόσες πολλές φορές. Πλέον it doesn't faze me, δεν με ενοχλά καθόλου. Είμαι κάπως εντάξει. Ναι, οκ. Να την περάσεις και εσύ τη φάση σου, ας πούμε, it's okay. Εν καταλάβω πού ακριβώς θέλετε να πάω, ας πούμε. Πήγαινε πίσω στη χώρα, πού να πάω. Οκ, εντάξει. Ναι, λογικό. Υπήρξε κάποιο περιστατικό το οποίο θεωρείς ότι σε στιγμάτισε? Ότι ήταν τραυματικό, ας πούμε, experience? Ναι. Υπήρχαν άλλα. Εντάξει, δικαιούσε ανά πάσα στιγμή να μου πεις, θέλω να απαντήσω την ερώτηση. Οκ. Ναι, δικαιούσε. Δικαιούμαι. Εσύ είναι ότι επειδή την κάνω εγώ, εσύ είσαι υποχρεωμένη να την απαντήσεις. Κάνουμε συζήτηση που έχω πολλές απορίες βασικά. Εγώ με ενοχλά να το πω τούτο, γιατί νομίζω ως ένα σημείο θέλω τον κόσμο να ακούσει ότι τα πράγματα που κάνουν μερικές φορές μπορεί να τραυματίσει το πλάσμα. Νομίζω δεν το συνειδητοποιεί κανένας το πράγμα μερικές φορές. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να σε ακούμε να λέεις κάποια πράγματα, και γι' αυτό σου κάνω όλα τις ερωτήσεις, γιατί μπορεί κάποιος πρώτη φορά να προβληματιστεί και να αντιληφθεί ότι η συμπεριφορά μου πληγώνει τον άλλον τον απέναντι. Είναι ότι ένα αστείο για μένα, αλλά και ένα αστείο για τον άλλον. Γελάς μόνος σου, αλλά τον οι άλλοι πληγώθηκαν, αλλά οκ. Ναι, θυμούμαι ήμασταν εγώ και η αρφή μου, ήμασταν στην ίδια τάξη, έκτη δημοτικού, και τώρα να θυμηθώ. Περίμενε, είσαστε στην ίδια ηλικία με την αρφή σου? Όχι. Είχαμε ένα χρόνο διαφορά. Αλλά βάλασταν στην ίδια τάξη. Εντάξει, οκ. Και ήμασταν έκτη δημοτικού, καθόμασταν. Βασικά η τάξη ήταν χωρισμένη, τα θρανία και όλα ήταν χωρισμένη σε ομάδες. Οκ. Ναι. Ας πούμε 3 θρανία μαζί, μια ομάδα. Η μπλε, η κόκκινη, η κίτρινη. Ναι, πες έτσι. Ναι, παράδειγμα. Και εγώ καθόμουν μόνη μου, εγώ και η αδερφή μου, σε μια ομάδα. Ήσασταν μια ομάδα μόνες σας? Ναι. Και βασικά πρέπει να χωριστούμε όλοι σε ομάδες. Ναι. Νομίζω ήταν 5 ομάδες και ήμασταν εμείς σε μια ομάδα μόνες μας. Επειδή εντάξει, εγώ ξέρω ότι I know. Ποιος επιστήμονας το έκαμε το πράγμα, ενώ πώς το σκέφτηκε? Επειδή η δασκάλα είπε χωρίστε σε ομάδες. Τα είχαμε πάτε όλοι σε ομάδες. Που μόνοι σας? Που μόνοι μας. Οκ, οπότε τα άλλα... Και ήμασταν, εγώ και η αδερφή μου καθόμασταν σε μια ομάδα και έρχεται η δασκάλα και λέει, μα είσαστε μόνο εσείς οι δύο? Και ήμασταν, ναι, φανερά. Ήμασταν εμείς οι δύο. Μας sorry. Και λαλεί στα παιδιά, ξέρω εγώ, ας πούμε, θέλει κάποιος να έρθει, κάποιοι 2, 3, 4 πλάσματα να έρθετε ποδά για να γεμώσει και τούτη ομάδα και να έχουμε... Επειδή οι άλλες ομάδες ήταν παραπάνω, 6, 7, 8 άτομα. Και εμείς είμαστε 2. Λαλεί στα ποθηκιά να έρθουν 2, 3 πλάσματα και με κοντά μας. Κανένας δεν σηκώνει. Απολύτως ησυχία. Nothing. Και θυμούμε... Και η δασκάλα μάλλον έβαλε και πολύ effort για να το πετύχει. Είναι εσείς οι δυο ελάτε πολλά, ας πούμε. Και θυμούμε ετέγιωσαν μετά που είπαν ότι είδαν κανένας ότι δεν σηκώνεται κανένας. Ήταν κάπως απογοητευτικά πάρα πολλά μαζί σας και να μπουν τούτη συμπεριφορά. Τα είχα στους άλλους γιατί έρχονται στην ομάδα μου. Και θυμούμε τούτη μέρα σηκωστικά, έφυγα και πήγα στις τουαλέτες για να κλάψω, ας πούμε.
Άτε. Τα ήταν τόσο για μένα τραυματικό, ας πούμε, που ήμουν κάπως ακόμα μετά. Εγώ συνειδητοποίησα με έναν τρόπο... Ήσουν ήδη 6 χρόνια γύρω. Ναι, 6 χρόνια μετά από τόσο καιρό, ας πούμε, τίποτα δεν άλλαξε, ας πούμε. Είμαστε ακόμα στο ίδιο σημείο που αρχίσαμε, ναι. Ναι, sorry που να το περάσετε το πράγμα. Μετά στο γυμνάσιο άλλαξε. Κοίταξε, να σου πω αλήθεια, τα πλάσματα, μερικά πλάσματα θυμούμαι που εκείνη την τάξη μου στο δημοτικό πήγαν στο γυμνάσιο, στο ίδιο γυμνάσιο μαζί μου και μέχρι τούτη μέρα νομίζω δεν μπορώ να τους μιλήσω. Τα είμαι full... Όχι, να το ξεπεράσω το πράγμα. Αγέντητα. Ειδικά αν είσαι μίτσις, κάποια πράγματα στιγματίζουν περισσότερο. Ναι, οπότε στο γυμνάσιο δεν έγινε το πράγμα επειδή δεν υπήρχε η ευκαιρία. Ας πούμε η κυρία ποτέ δεν έκατσε και είχαμε κάνει φίλους και φίλες που ήταν από άλλες τάξεις και ευτυχώς όπως έγιναν τα πράγματα ήμασταν στην ίδια τάξη μαζί τους. Οπότε όταν πήγαμε γυμνάσιο, επειδή το δημοτικό μας ήταν λίγο μικρό και πήγαμε ας πούμε, σε ένα γυμνάσιο που ήταν υπήρχαν παιδιά από άλλα δημοτικά, ας πούμε. Υπήρχαν και μερικοί που ήταν λίγο πιο έτσι ανοιχτόμυαλοι και μπορούσαμε να φτιάξουμε φιλίες, οπότε νομίζω δεν δόθηκε, δεν μπορούσε να γίνει έτσι πράγμα στο γυμνάσιο. Ήμασταν και λίγο πιο confident, πιστεύω. Οπότε ναι. Ποιες συμπεριφορές θεωρείς στην Κύπρο ρατσιστικές θα τις έλεγαμε, αλλά ο κόσμος δεν το αντιλαμβάνεται ότι το κάνει? Ναι. Εγώ πιστεύω μερικές φορές, εντάξει, υπάρχουν νομίζω μικροπράγματα που κάνουν, που όντως όπως είπες δεν το συνειδητοποιούν οι ίδιοι, ας πούμε, είναι κάτι που είναι πολλά δεδομένο. Γι' αυτό είμαστε εδώ για να τα πούμε. Τι είναι το πράγμα που καμιά φορά πες άμα με βλέπουν και περπατώ, κρατούν τη τσάντα τους λίγο πιο σφιχτά, σαν πως να τους κλέψω και είμαι κάπως εγώ να σε κλέψω, εγώ μέσα σε να με πέσεις με. Τάχα έχουν τούν την like this precaution ότι επειδή είναι ξένοι, επειδή είναι που δάμε και έχουν έτσι δικά τους stereotypes και βγάλουν τα προς έξω, ναι. Ότι είναι διαφορετικός που μένα, άρα κινδυνεύω, άρα I need to protect myself. Όχι ακριβώς, αλλά συνέχισε. That's okay, do your thing. Και νομίζω πολλά στα πράγματα που λαλούμε, έτσι τα traditional stuff που λαλούν, ας πούμε, δεν είμαι ο μαύρος σου και έτσι πράγματα και είμαι κάπως... Ναι. Νομίζω ότι ειδικά στους πιο νέους ξεπεραστεί κατά πολλά τούτο το expression, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ με τα άτομα της δικής μου ηλικίας θεωρώ ότι εν παίζει. Εν παίζει, εν το πολλά, ξέρω. Πρέπει να είσαι λίγο στο κοκκόλιο να το άκουσες τούτο. Εν λίγο στις γιαγιάς μου της ηλικίας. Καμιά φορά πετάσετε και είμαι κάπως, τι είπαμε? Οκ. Ναι. Δημοτικών, γυμνάσιων, λύκειων, πανεπιστήμιων. Πώς πιστεύεις αντιμετωπίζονται σωστά τα φαινόμενα ρατσισμού στα σχολεία, στα λύκεια, στα πανεπιστήμια, ας πούμε, ή θα μπορούσαν να γίνουν καλύτερα πράγματα? Θα μπορούσε να υπάρξει καλύτερη αντιμετώπιση, τέλος πάντων. Καλύτερη διαχείριση. Διαχείριση. Honestly, λοιπόν, πιστεύω οι καθηγητές, οι δασκάλες μερικές φορές είναι ελάχιστα τα πράγματα που μπορούν να κάνουν. Όταν αυτοί δεν έχουν, πώς να το πω. Will to change things. Ναι. Άμα αυτοί έχουν, ας πούμε, καλή διάθεση και δείχνουν ενδιαφέρον και δείχνουν έτσι συνεννόηση και understanding και not judgmental με το παιδί, που είναι διαφορετικό, ας πούμε, νομίζω τα παιδιά μπορούν εύκολα, ας πούμε, να to follow her. Να ακολουθήσουν το παράδειγμα του καθηγητή. Όχι, είναι πάρα πολλά σωστά. Οπότε, μερικές φορές, εντάξει, έχω διαβάσει και εγώ 2-3 πράγματα στις εφημερίδες που γίνεται καμιά φορά με άλλα παιδιά από άλλες χώρες και πώς τους συμπεριφέρονται, ας πούμε. And I'm just like, βλέπω ότι όσον, εντάξει, η Κύπρος έκαμε πολλά βήματα
σαν, ας πούμε, οι γενιές, βλέπεις τη διαφορά. Ναι, ξεκάθαρα. Υπάρχει ξεκάθαρη διαφορά και εντάξει, βλέπω το ότι προσπαθούν να κάνουν καλύτεροι οι επόμενοι, ας πούμε, αλλά it's slow. Με το λίγο σιγά. Ναι. Νομίζω ο υπόλοιπος κόσμος φτάνουν, εντάξει, νομίζω είχαν και the opportunity να έχουν ξένους λίγο παραπάνω από ότι η Κύπρος. Ναι, ισχύει. Η Κύπρος, ειδικά ευρωπαϊκές χώρες, ναι, πολλά προχωρημένη σε εκείνο το σημείο. Οπότε εγώ πιστεύω ότι η Κύπρος, παρόλο που έχει κάνει πολλά βήματα, υπάρχει ακόμα μεγάλος δρόμος. Ναι. Συμφωνούμε. Αλλά το που είπες τέλος πάντων, ότι οποιοσδήποτε εκπαιδευτικός, σε οποιοδήποτε στάδιο τέλος πάντων της εκπαίδευσης, είτε δημοτικό, είτε γυμνάσιων, λύκειων ή πανεπιστήμιων, πρέπει να θέλει να προσπαθεί τέλος πάντων να κάνει τούτο που φαντάζει διαφορετικό, να φαίνεται φυσιολογικό στα μάτια όλων των μαθητών. Ότι είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα να είμαστε από διαφορετικές χώρες και να είμαστε μαζί. Ναι. Επειδή τα παιδιά χωρίς να το ξέρουν ήδη, θα το ακολουθήσουν. Ναι. Απλά θα νιώθουν ότι επειδή εντάξει, το θεωρείται φυσιολογικό, και εγώ το θεωρώ φυσιολογικό, συνεχίζουμε, προχωρούμε. Δηλαδή και στην περίπτωση που ίσως να είναι λίγο προβληματικές συμπεριφορές στο σπίτι, έρχεται μια θετική συμπεριφορά του καθηγητή, της καθηγήτριας, να τον κάνει balance out. Ακριβώς. Και μπορεί να αλλάξει το perspective, ας πούμε, του παιδιού. Ναι, ή τουλάχιστον να γίνει πιο mild και θα είναι aggressive. Ακριβώς. Εν τούτο. Συμφωνούμε, ναι. Ποιες δράσεις πιστεύεις ότι μπορούν να εξαλείψουν τα ρατσιστικά φαινόμενα? Δηλαδή, εντάξει, πέρα από τούτα που είπαμε τόση ώρα, για το σχολείο κυρίως και για την αντιμετώπιση των καθηγητών. Τι άλλες δράσεις μπορούν να το... Πιστεύω ότι πρέπει να δίνονται λίγο παραπάνω opportunities σε άτομα να είναι σε... πες, ας πούμε, να τους βλέπουμε πιο integrated μέσα στο society, ας πούμε. Να γίνονται μέρος της καθημερινότητας μας, για να μην μπορέσουμε να ως ένα σημείο να το ξεφύγουμε. Ας πούμε, είναι κάτι που μπορείς να πεις ότι άμα πάω από εκεί ξέρω ότι θα δω κανέναν έτσι. Όχι, πρέπει να υπάρχουν παντού για να νιώθουμε εμείς ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Όσον το έτσι κατάλαβα βασικά με τη ζωή, είναι ότι το που βλέπεις συνέχεια αρχίζει και για σένα να γίνεται πιο αποδεκτό. Να το βλέπεις σαν η καθημερινότητά σου. Ενώ άμα το βλέπεις καμιά φορά και σε συγκεκριμένους τόπους, σε συγκεκριμένες, ας πούμε, δουλειές ή εργασίες ή οτιδήποτε, αρχίζεις και συνειδητοποιείς ότι τούτη είναι για τον σκοπό. Κατάλαβα, ναι. Ενώ άμα δοθούν παραπάνω opportunities σε όλους, ας πούμε, και από διαφορετικές χώρες και ξέρω εγώ, θα γίνει πιο καθημερινό, πιο normal, ας πούμε, να το βλέπουμε το πράγμα. Και εμείς θα έχουμε τούτον το τούτες ρατσιστικές, ας πούμε, αντιλήψεις. Ξέρεις τι, στα social media γίνεται ούλον και περισσότερο, γιατί, εντάξει, Facebook, Instagram, TikTok, όπου μπεις, βλέπεις τα πάντα που ούλον τον κόσμο και πιστεύω ότι επηρεάζουν πολύ θετικά τις πιο νέες γενιές στο να αποδεχτούν τη διαφορετικότητα. Ακριβώς. Εν το βλέπουμε τόσο στα mainstream media, δηλαδή τηλεόραση, εφημερίδες, εντάξει, το ραδιόφωνο μπορείς να το δεις, μπορείς να το ακούσεις όμως. Αλλά ναι, αν είχαμε στην τηλεόραση περισσότερα παραδείγματα, όχι καρικατούρες, να το διευκρινίσουμε, δηλαδή επειδή από άλλη χώρα, επειδή έχει διαφορετικό χρώμα, σημαίνει έναν μόνο, ας πούμε, να καθαρίσει το σπίτι. Λέω ένα πολλά κακό παράδειγμα για να γίνω. Ναι, so όταν αρκέψουμε να το βλέπουμε όλο και περισσότερο και στα mainstream media, τότε νομίζω να μαλακώσει κι άλλο. Ναι. Το καλό είναι ότι τα mainstream media βοήθησαν πάρα πολλά. Ας πούμε, τα social media βοήθησαν πάρα πολλά στο να... τα social ή τα mainstream. Ναι. Να καταλάβουμε και... Κοίτα, ευτυχώς πλέον τα social media διούν τη γραμμή και για τα mainstream media. Οπότε εξαρτάται
εξαρτάται το που πάει η κοινωνία που το σύνολο και όχι που 5, 10, 15, 20 ανθρώπους πρέπει να πάρουν μια αλφα απόφαση. Ακριβώς. Ας πούμε η αδφή μου η Μιτσά που είναι τώρα 17, Okay. άλλη εμπειρία της στο Λύκειο. Η οποία γεννήθηκε στην Κύπρο. Γεννήθηκε στην Κύπρο, Okay. ναι. Άλλη εμπειρία της στο γυμνάσιο ή και στο Λύκειο. Ναι. Και άλλη η δική μου, ας πούμε. Όταν μου λέει τα πράγματα. Λογικά πρέπει full internet. Ναι, full μαύρο και άσπρο. Λαλεί μου τα πράγματα και να ρωτήσω. Συγγνώμη, για μένα το γυμνάσιο δεν ήταν έτσι. Τα δεν έχουν τα ίδια προβλήματα που είχαμε εμείς. Και είναι ωραίο να το βλέπεις όμως, επειδή είσαι κάπως. Όντως κάνουμε. Like, there's a progress. Υπάρχει διαφορά. Καλή αλλαγή, ας πούμε. Οκ. Πολλά σημαντικό. Πάρα πολλά σημαντικό. Ναι. Ενώ έχετε 10 χρόνια διαφορά, οπότε. Όχι, sorry, 5 χρόνια διαφορά. 6. 6, ναι. Άμα μέσα σε 5-6 χρόνια κάναμε τόσο μεγάλα βήματα, ενώ είναι αισιόδοξο. Όντως, πολλά καλό. Πώς μπορεί η κοινωνία που ενδιαφέρεται, το κομμάτι της κοινωνίας που ενδιαφέρεται να στηρίξει άτομα που πιθανόν να βιώνουν ρατσισμό, να το κάνει? Δηλαδή, αν εγώ έχω δίπλα μου έναν άνθρωπο τον οποίο βλέπω ότι θύμα μιας ρατσιστικής συμπεριφοράς, επίθεσης, οτιδήποτε, τι πιστεύεις ότι θα ήταν καλό να κάνω εγώ σαν θεατής της κατάστασης? Σαν θεατής, μερικές φορές λοιπόν υπάρχουν. Δεν μπορείς να υπερασπιστείς τον εαυτό σου σαν ο άνθρωπος που. Ναι. Το θύμα συνήθως είναι ανήμπορο. Ναι. Οπότε εσύ μπορείς, αν σου δίνεται η ευκαιρία, να υπερασπιστείς εκείνον το άτομο. Με ένα συγκεκριμένο τρόπο, δεν λέμε τώρα να πάμε να τσιλιρούμε και να. Ναι, όχι, μιλούμε για βία. Ναι. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να υπερασπιστείς κάποιον. Υπάρχουν πολλοί, ακριβώς. Οπότε, αν μπορούμε να δημιουργήσουμε και μια φιλία, μια σχέση με τον άνθρωπο που να με φαίνεται ότι είναι, ας πούμε, από like from pity. Ναι. Ας πούμε να είναι. Να πιο ουσιαστικό. Ναι, να πιο ουσιαστικό, ας πούμε, και να δώσεις, ας πούμε, την ευκαιρία να μιλήσει ή να έχει μια φωνή. Ναι. Τούτο μέτρα το παραπάνω. Για να νιώθει και ο άνθρωπος ότι είναι άνθρωπος. Επειδή τούτον είναι. Όταν βιώνει κάποιος ρατσισμό, αρχίζει και με νιώθει ότι δεν έχει φωνή, δεν είναι άνθρωπος. Τα προβλήματα του, τα αισθήματα του δεν έχουν space ή δεν είναι καθόλου, ας πούμε, πραγματικά, ενώ εσύ σαν άνθρωπος μπορείς να το βοηθήσεις να νιώθει παραπάνω ότι είσαι κάποιος, ας πούμε, που σε θέλουμε, ας πούμε, έχεις φωνή, θέλουμε να σε ακούσουμε, ναι. Λοιπόν, Νικόλ μου, αρχικά ευχαριστώ πάρα πολλά που ήρθες σήμερα. Παρακαλώ, ήταν ωραία. Ξεχάσεις τότε οι κάμερες που γράφουν. Ναι, τέλεια. Να θέλω να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε, αισιόδοξα. Ναι. Γιατί όντως και εγώ πιστεύω ότι η κοινωνία μας αλλάζει, βελτιώνεται και γινόμαστε πιο άνθρωποι. Ναι. Εσύ τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις προς τα έξω? Δηλαδή, έπαιζε κάποιο στοιχεία τώρα και βλέπει το επεισόδιο, το ακούει το podcast. Ναι. Τι θα ήθελες να ακούσει? Θα ήθελα να πω. Το μήνυμα που θα ήθελα να στείλω είναι ότι η διαφορετικότητα δεν είναι κακό πράγμα. Δεν είναι κάτι να φοβόμαστε. Εντάξει, καταλαβαίνω, σε ένα σημείο είναι διαφορετικό, θα είμαστε κάπως. Αλλά ώσπου βλέπουμε ότι είμαστε όντως άνθρωποι, δηλαδή τούτο νομίζω είναι το σημαντικό, να το, ας πούμε, highlight, να το κάνουμε highlight, ότι είναι άνθρωποι αυτά τα πλάσματα, έχουν ζωές, αν ήρθαν στην Κύπρο είναι επειδή δεν τους δόθηκε, δεν είχαν ίσως κάτι άλλο. Ναι, δεν είχαν κάτι άλλο να κάνουν. Ήταν η τελευταία τους επιλογή. Οπότε αν ήρθαν και προσπαθούν να μαζέψουν τη ζωή τους, προσπαθούν να φτιάξουν μια ζωή ή για λόγους που ξέρουμε, δεν ξέρουμε εμείς, ξέρω εγώ, δεν υπάρχει λόγος εμείς όμως να τους underestimate. Υποτιμούμε. Να τους υποτιμούμε, ναι, thank you. Επειδή είναι διαφορετικοί ή έχουμε τα δικό μας στερεότυπα. Είναι το χειρότερο πράγμα τώρα να κάνουμε judge κάποιον βάσει των στερεότυπων που έχουμε στο μυαλό μας. Okay. Ναι, επειδή βγάλουμε κάτι συμπεράσματα που δεν ισχύουν. Και ώσπου το αντιλαμβανόμαστε το πράγμα, νομίζω μπορούμε πιο εύκολα να καταλάβουμε και να ζούμε έτσι. Να αποδεχτούμε τη διαφορετικότητα από εμάς.
Okay. Sorry, τώρα σαν έλεγες το τελευταίο το μήνυμα, ήρθε μου μια σκέψη. Όταν συζητήσετε ποτέ με τους γονείς σας γιατί εφίασαν που να μου εφίασαν. Πάω λίγο πίσω. Ναι. Εν το πολλο συζητήσαμε. Τώρα προς το παρόν... Σε ενδιαφέρει ενώ έχεις την περιέργεια να μάθεις τι τους οδήγησε, ας πούμε, να... Ξέρω έναν περίπου, επειδή ξέρω, είμαστε αγγλόφωνοι. Okay. Το Καμερούν είναι γαλλόφωνο και αγγλόφωνο, γαλλικά και γαλλικά. Εν 50-50, εν 70-30. Όχι, είμαστε η μειονότητα. Okay. Τούτον είναι το πρόβλημα, ότι είμαστε η μειονότητα και καταπατούνται τα δικαιώματα μας. Ας πούμε, όντως, δηλαδή, υπάρχει conflict μεταξύ γαλλόφωνης και αγγλόφωνης κοινότητας. Ναι, υπάρχει τεράστιο conflict. Τώρα νομίζω υπάρχει ένας εμφύλιος εν τω μεταξύ. Ναι. Τα πράγματα δεν... περίμενα να γίνουν καλύτερα, αλλά δεν γίνεται. Έχετε οικογένεια πίσω, ενώ οι γονείς σου έχουν αδέρφια. Η μαμά μου είναι μοναχοπέδι, η οικογένεια του παπά μου, εντάξει, έφυγαν και τα αδέρφια του όσοι μπορούσαν και ναι, η γιαγιά μας όμως πέθανε, απεβίωσε, οπότε δεν έχουμε ανοίξει. Ναι. Εννοείς τέλος πάντων έχεις μια ευρύτερη ανησυχία για το τι γίνεται στη χώρα, αλλά έχεις την έννοια ότι οι δικοί σου μπορεί ανά πάσα στιγμή να πάθουν κάτι. Έχουμε συγγένεια και όντως μερικές φορές ήμασταν κάπως ειδικά όταν βλέπουμε ότι τα πράγματα δεν καλυτερεύουν. Ναι. Αρχίζουμε και είμαστε, αλλά τούτος ο εμφύλιος, ας πούμε, τούτες οι αναταραχές γίνονται σε συγκεκριμένους τόπους, όχι σε όλη τη χώρα, οπότε υπάρχουν και περιοχές που δεν το βιώνουν και είναι όντως μια χαρά τα πράγματα, ας πούμε, αλλά υπάρχουν και περιοχές που έχουν αυτές τις, ας πούμε, ναι. Ωραία, ναι. Όπως σε όλο τον κόσμο, οι άνθρωποι, κάποιοι άνθρωποι, ψάχνουν δικαιολογίες για να τσακώνεται ο ένας μαζί με τον άλλο. Όντως, πάντα. Εν και τούτον, όταν και να είμαστε ακριβώς οι ίδιοι, να έχουμε διαφορές. Ναι, ας πούμε, θα το εφαντάζομαι ότι το ότι μιλά κάποιος διαφορετική γλώσσα από μένα είναι λόγος εμφυλίου πολέμου. Ενώ για κάποιο λόγο, το γεγονός ότι μεγαλώσα στην Κύπρο και ξέρω ότι οι λόγοι, ας πούμε, που χωρισμένη η χώρα μου είναι θρησκευτική. Θρησκευτική είναι και τούτο, ας πούμε. Η γλώσσα φαίνεται μου πολλά mild λόγος για να υπάρχει εμφύλιος. Ακριβώς. Επειδή, κοίταξε, οι αγγλόφωνοι πρέπει να ξέρουν και γαλλικά. Όχι η θρησκεία είναι τόσο, αλλά... Ναι, ούτε η θρησκεία είναι λόγος να πούμε ότι... Τούτος είναι λόγος όμως να χωρίσουμε μια χώρα. Ναι. Αλλά, ας πούμε, στο Καμερούν, σαν αγγλόφωνος, πρέπει να ξέρεις και γαλλικά. Ενώ ο γαλλόφωνος δεν πρέπει να ξέρει αγγλικά. Εύκολα βρίσκει μια δουλειά. Εύκολα... Ναι, κατάλαβα. Okay. Ενώ δεν είναι το ίδιο. Υπάρχουν έτσι μικροπράγματα που σε μια φάση είσαι και εσύ σαν αγγλόφωνος στη χώρα, είσαι κάπως να μου είμαι εγώ δάμε καλό. Ναι. Πώς γίνεται να με... Ναι, οκ. Άρα ουσιαστικά υποχρεώνεις με να γίνω γαλλόφωνος για να είσαι εσύ ok με τον εαυτό σου. Ναι. Και ναι. Λοιπόν, ωραία. Ευχαριστώ που μου κάλυψες τα κενά μου όσον αφορά την ιστορία των φίλων στο Καμερούν. Ειλικρινά, χάρηκα πάρα πολλά που είστε σήμερα και που είπαμε 5 πράγματα. Ελπίζουμε να φτάσει σε όποιους πρέπει να φτάσει το βίντεο. Να σου ευχηθώ καλή συνέχεια σε ό,τι αποφασίσεις να κάνεις. Χάρηκα. Πέρασα καλά. Thank you. Thank you.